να μην πω ότι σήμερα από το Ζαρό δίνομαι την νίκη. Φίλες και φίλοι, μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου ένα μεγάλο ευχαριστώ από ένα ευλογημένο τόπο που ο Θεός τον πρίκησε με πολλά πλεονεκτήματα. Το βασικότερο απ' όλα όμως είναι το νερό. Το νερό, φίλοι μου, είναι η ευλογία αυτού του τόπου. Είναι αυτό που πραγματικά δίνει ζωή στον τόπο. Είναι αυτό που πραγματικά έχει δώσει δουλειά, έχει βοηθήσει ανθρώπους και θα συνεχίσει να μεγαλώνει, να μεγαλουργεί, γιατί το αξίζει. Γιατί ο Ζαρός, η πρωτεύουσα του πρώην Δήμου Ζαρού, είναι η ομορφότερη περιοχή του Δήμου μας και είμαστε περήφανοι, πραγματικά είμαστε περήφανοι. Φίλες και φίλοι, δεν γνωριστήκαμε χθες, δεν εμφανιστήκαμε ξαφνικά. Με ξέρετε τόσα χρόνια και ξέρετε πολύ καλά ότι όλα αυτά τα χρόνια ήμουν απόλυτα αυθεντικός, ήμουν ειλικρινής, με μοναδικό γνώμονα όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαι με την τοπική αυτοδιοίκηση, το καλό του τόπου μας, το καλό του τόπου της Μεσαράς, γιατί για μας η Μεσαρά είναι ένα ενιαίο κομμάτι, έτσι πρέπει να το βλέπουμε, έτσι θα πάμε μπροστά, έτσι θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Βασική φροντίδα μας, φίλοι, ήταν να μην χαθεί ούτε μία μέρα. Δεν είχαμε το δικαίωμα να χαθεί ούτε μία μέρα. Γι' αυτό εγώ μαζί με τους άξιους συνεργάτες μου από την πρώτη μέρα τρέξαμε, παλέψαμε, καταφέραμε να φέρουμε χρηματοδοτήσεις και αυτά φαίνονται σε όλο το μήκος του Δήμου, όχι μόνο στο Ζαρό. Δεν υπάρχει χωριό, φίλες και φίλοι, δεν υπάρχει χωριό που να μην γίνεται κάτι, να μην έχει ξεκινήσει κάτι, και είναι τόσα πολλά ακόμα που έχουμε προγραμματίσει, που έχουμε βάλει μπροστά και θα τα δουλέψουμε την άλλη τετραετία, γιατί βλέποντας σήμερα εσάς, την άλλη πενταετία, συμφωνώ φίλε μου, την άλλη πενταετία, γιατί με αυτό που βλέπω σήμερα εδώ πέρα, με την υποδοχή που μου κάνατε, είμαι σίγουρος ότι όλοι μαζί, εμείς όλοι μαζί θα είμαστε. Ο Ζαρός για μένα είναι η πρωτεύουσα του Βορρά. Είναι η πρωτεύουσα του Ψιλορρήπη. Και αξίζει τον κόπο ο Ζαρός, όλη η ρίζα να πάει μπροστά πραγματικά, να πάρει αυτό το κομμάτι που της αξίζει και θα γίνει. Σας δίνω το λόγο μου, δεν κουραστήκαμε, τρέξαμε, καταφέραμε να φέρουμε χρηματοδοτήσεις. Ειλικρινά, την εμπειρία που έχω τόσα χρόνια, για πρώτη φορά μία διοίκηση του Δήμου καταφέρνει να παίρνει χρηματοδοτήσεις, να δημοπρατεί, να εκτελούνται έργα και να προχωρούν, φίλες και φίλοι. Καταφέραμε και θεωρώ πως είναι πρώτη φορά που ο Δήμος καταφέρνει να πάρει τόσα χρήματα από θεομηνίες, και αυτό φαίνεται πρώτα απ' όλα από το Ζαρό. Αν κάνετε μία βόλτα στα καλντερίμια του Ζαρού, στους δρόμους του Ζαρού, θα δείτε, δουλευότανε και συνεχίζονται να δουλεύονται. Συνεχίζει να αλλάζει μορφή, να αλλάζουν η μορφή όλοι οι δρόμοι του Ζαρού. Και αυτό θεωρώ ότι να πάρεις χρηματοδότηση, να δημοπρατήσεις, να αρχίσεις να κατασκευάζεις μέσα σε μία τετραετία είναι ένας άθλος. Το αξίζεται όμως, γι' αυτό το παλέψαμε. Ο Ζαρός είναι μια πανέμορφη πόλη. Χρειάζεται όμως ακόμα ορισμένα πράγματα για να μπορέσει να γίνει καλύτερη. Και αυτό σας δίνω με το λόγο μας ότι θα συνεχίσουμε. Δεν πρόκειται να κουραστούμε. Ζητήσαμε από την περιφέρεια, ζητήσαμε από το Σταύρο τον Αρναουτάκη να ξεκινήσει τη μελέτη. Να ξεκινήσει τη μελέτη του περιφερειακού του Ζαρού και κατά συνέπεια την ένωση όλου του Σπανορίζας
με τον κεντρικό δρόμο, με τον εθνικό δρόμο. Φίλες και φίλοι, αυτό έχει αρχίσει, έχει ξεκινήσει και έχουμε πάρει την υπόσχεση από τον Περιφερειάρχη. Έχουμε πάρει την υπόσχεση ότι μετά την ολοκλήρωση της μελέτης θα αρχίσει τμηματικά. Θα αρχίσουμε πρώτα από το Ζαρό να φτιαχτεί ο περιφερειακός δρόμος του Ζαρού, έτσι ώστε να σταματήσει πλέον να βασανίζεται τους καλοκαιρινούς μήνες με τα δεκάδες φορτηγά που περνάνε από το κέντρο του Ζαρού. Είναι ένας πανέμορφος δρόμος, είναι ένα πανέμορφο σημείο που αξίζει άλλη ανάπτυξη. Γι' αυτό πιστεύω ότι σύντομα η περιφέρεια θα προχωρήσει. Για όλους εσάς, είμαι ο φίλος σας, είμαι ο άνθρωπός σας, είμαι αυτός που έχω υποχρέωση να αφουγκράζω με τα προβλήματά σας, που έχω υποχρέωση να δουλέψω σαν εργάτης. Γι' αυτό μας έταξε ο λαός, κύριοι. Γι' αυτό είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε, να δουλέψουμε σαν εργάτες για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε μαζί, να καλυτερεύσουμε τον τόπο μας, να κάνουμε το Δήμο Φεστού, να γίνει ο Ζαρός, όλος ο Δήμος Φεστού, ένας χώρος παράδειγμα προς μίμηση. Και είμαι σίγουρος, με όλους εσάς που βλέπω σήμερα εδώ πέρα, με όλο τον κόσμο, με όλες τις δυνάμεις μας, αυτό θα γίνει. Δεν θα κουραστούμε, δεν κουραστήκαμε ούτε μία μέρα όλα αυτά τα 4 χρόνια. Είμαστε ο ωραιότερος Δήμος του Νότου. Είμαστε ο Δήμος με τα πιο μεγαλύτερα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Έχουμε γεωργία, έχουμε τουρισμό, έχουμε μελισσοκομεία και το βασικότερο, έχουμε ανθρώπους εργατικούς που αγαπούν τον τόπο τους, που ενδιαφέρονται για τον τόπο τους. Θα δουλέψουμε την επόμενη πενταετία για να είμαστε ο Δήμος, ο Ζαρός, οι Μοίρες, το Τιμπάκι, όλος ο Δήμος Φεστού, ένας Δήμος πρότυπο, όχι μόνο για τους δημότες, αλλά για όλη την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ από καρδιάς.